σε όλο χανικό. Πώς θα το κάνουμε? Είναι πάρα πολύ απλό. Μια κατσαρόλα με νεράκι. Και από εκεί πέρα έχουμε κάποια υλικά. Καρότο. Πράσο. Σέλερι ή σέλινο. Κρεμμυδάκι. Σκόρδο. Και θα βάλουμε και λίγο κόκκινο σκουπίδι. Κόβουμε το καρότο σε χοντρό κομμάτια. Ανοίγουμε το μάτι, εννοείται. Μετά το πράσο. Λοιπόν, το πράσο έχει μια ιδιαιτερότητα και είναι λίγο πονηρό σαν λαχανικό. Παρότι μπορεί να το έχουμε πλύνει πάρα πολύ καλά απ' έξω, μέσα πολύ πιθανό να κρατάει χώμα. Άρα όπως και εγώ, τα χαράσετε τουλάχιστον στη μέση και τα πλύνετε καλά, οπωσδήποτε. Μπορείτε βέβαια να τα κόψετε πρώτα και μετά να τα πλύνετε, αλλά έτσι κάνετε λίγο περισσότερη γεύση και στοιχεία γιατί ξεπλένετε περισσότερο το λαχανικό. Άρα το ιδανικό για μένα το κόβουμε στη μέση, το χαράζουμε και το πλένουμε και μετά το κόβουμε. Και μετά και αυτό σε χοντρά κομμάτια. Δεν το λυπάμαι, δηλαδή σε αναλογία προς καρότο θα είναι μεγαλύτερο το πράσο, γιατί πραγματικά δίνει μια πολύ ιδιαίτερη γεύση στο ζωμό. Μετά έχουμε το σέλερι. Δεν τρελαίνω να βάζω τα φύλλα. Όλη η γεύση είναι στο μίσχο το λαχανικό. Το ίδιο συμβαίνει και με το μαϊντανό, το ίδιο συμβαίνει και με τον άνθο. Καθαρίσουμε για αυτό το κρεμμυδάκι. Αυτό λίγο πιο κόκκινο. Κάποια καθαρίζονται εύκολα, κάποια καθαρίζονται δύσκολα. Δεν πειράζει. Μέσα και αυτό. Δύο κρεμμύδια. Πάμε τα σκόρδα μας. Τα χτυπάμε λίγο, βολεύει πάρα πολύ στο να τα καθαρίσουμε. Βλέπετε, κατευθείαν καθαρίζονται. Ένα σκορδάκι. Ήδη με έπιασε το κρεμμύδι. Λοιπόν, δύο. Τρία. Μέσα. Κόκκους πιπέρι και δύο δαφνούλες. Και τελευταίο, λίγο αλατάκι. Δεν χρειάζεται πολύ. Δεν θέλω πάρα πολύ αλάτι. Ίσα να δώσει μια πολύ μικρή γεύση, γιατί μετά θέλουμε να είναι λίγο δέντρος όμως, για να μπορούμε να φτιάχνουμε το πιάτο όπως θέλουμε. Λοιπόν, that's it. Τα ρίξαμε μέσα. Περίπου 35 με 40 λεπτά, δεν χρειάζεται παραπάνω. Στην αρχή λίγο δυνατή φωτιά. Μετά χαμηλά, το αφήνουμε να βράσει για 35 με 40 λεπτά. Είναι έτοιμος ο ζωμός. Θα το δούμε όταν βγει. Είμαστε έτοιμοι, πέρασαν τα 40 λεπτάκια, ο ζωμός είναι έτοιμος, αρωματικός, μυρωδάτος, γευστικός. Τα λαχανικά, καταρχήν θα τον πάρουμε, θα τον σουρώσουμε κάπου, θα τον έχουμε για οποιαδήποτε χρήση, σάλτσα μακαρόνια, κοκκινιστό, μπριάνουμε, λαδερά, παντού, μπορούμε να το βάλουμε παντού. Αντί να βάζουμε νερό, να βάζουμε ζωμό. Θα αποκτάει άλλη γεύση στο φαγητό, πιο έτσι μεστή γεύση. Τα λαχανικά που έχουμε βράσει, μπορούμε να τα κρατήσουμε, να τα χρησιμοποιήσουμε την επόμενη μέρα, να τα βάλουμε εξώ σε κάποια σούπα, να τα βάλουμε τα καρότα που έχουν γίνει, μια σαλατούνα με λίγο λαδολέμονο. Λοιπόν, ένα πράγμα, ένα μαγικό ζωμό πασπαρτού για οτιδήποτε θέλουμε, για οτιδήποτε κάνουμε. Κρατάει, αντέχει στο ψυγείο μια εβδομάδα άνετα, δεν πάθει τίποτα. Τον έχουμε στο ψυγείο, τον βγάζουμε, το βάζουμε όπου θέλουμε και είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, μέχρι την επόμενη φορά να είστε καλά. Θα τα πούμε.